Τέτοιο που είναι το θέμα μας, πιστεύω ότι δεν θα υπήρχε και με καλύτερος τρόπος να ξεκινήσουμε, και ειδικά μετά από αυτή την πολύ όμορφη εισαγωγή, με μια μαντινάδα, η οποία λέει λοιπόν: «Τα ανθρώπων νους και ο λογισμός όλα τα βασιλεύει, νικά μερεύει τ' άγρια και τα ήμερα αγριεύει». Σαν θέλει κανείς, όλα τα μπορεί. Αυτό είναι το μήνυμα του Έντεξ Χανιά, αυτό και της παρουσίασής μου, που σήμερα θα μιλήσουμε για την κριτική διάλεκτο και την αξία διατήρησής της. Επιχειρώντας να ξεκινήσουμε κάπως πιο συγκεκριμένα με το αρκετά αυτό ευρύ θέμα, πρέπει να ορίσουμε τι ακριβώς είναι τα κριτικά. Είναι γλώσσα, διάλεκτος ή ιδίωμα? Οι γλωσσολόγοι ορίζουν ως διάλεκτο γλωσσικές ποικιλίες που μιλούνται σε μεγάλη γεωγραφική έκταση ή έχουν σημαντική διαφοροποίηση από την κοινή ελληνική. Τέτοιου τύπου είναι τα κυπριακά ή τα ποντιακά. Ως ιδιώματα πάλι ορίζουμε μικρότερες έκτασης ποικιλίες, όπως τα δωδεκανησιακά ή τα κυκλαδικά ιδιώματα. Κατά συνέπεια, και για τους σκοπούς της σημερινής μας παρουσίασης, θα ήταν αρκετά ασφαλές να ορίσουμε τα κριτικά ως διάλεκτο, η οποία μπορεί με τη σειρά της να έχει τοπικά ιδιώματα, όπως Ανατολικής ή Δυτικής Κρήτης, Σφακίων, Μεσαράς και ούτω καθεξής. Περνώντας σε κάποια από τα φωνητικά και φωνολογικά χαρακτηριστικά της διαλέκτου, και στο σημείο αυτό οφείλω να ομολογήσω ότι και εγώ κατά την έρευνα για την παρουσίαση αυτή έμαθα πολλά πράγματα. Είναι ιδιαίτερα χαρακτηριστική η ιδιαίτερη προφορά, ας πούμε, που έχουμε για τα κ και χ, ιδιαίτερα μπροστά από ή και π.χ. γράφουμε καινούριο κινητό, αλλά πολύ συχνά θα ακούμε καινούριο κινητό. Ή κατά αντίστοιχο λέμε σέρουντε. Και το ακόμα πιο αστείο ίσως, εκεί που άλλοι λένε όχου ή άχου, εμείς λέμε άσι και όφου. Στο ίδιο αυτό πλαίσιο έμαθα λοιπόν και εγώ ότι το κάπα, όταν ακούγεται ως ts, λέγεται έτσι τακισμός ως φαινόμενο. Στο ίδιο αυτό πλαίσιο είναι συνηθισμένο το να σκληραίνουν κλειστά σύμφωνα όπως τα π, κ και τ στην αρχή των λέξεων, τα οποία ακούγονται αντίστοιχα μπ, γ και δ. Εδώ γλωσσολογικά έχουμε δύο φαινόμενα. Αφενός έχουμε την απορρίνωση, δηλαδή κατά κάποιο τρόπο χάνεται το νι της προηγούμενης λέξης, και έχουμε ηχηροποίηση του πρώτου γράμματος που ακολουθεί. Π.χ. γράφουμε δεν πάω, αλλά λέμε δεν πάω. Ή λέμε όλο τον κόσμο, δεν το προφέρουμε έτσι, λέμε τον κόσμο. Ή αντίστοιχα λέμε στην Κρήτη, έτσι ακούγεται γκ. Επίσης, συνηθισμένο είναι το να αλλάζουμε το τ σε θ, έτσι, και το ντ σε δ μπροστά από ημίφωνο, συνήθως γιώτα. Π.χ. λέμε τα σπίτια ή τα μάτια, η λεβεδιά, κουβεβιάζω. Βρήκα πολλά τέτοια παραδείγματα, απλά εδώ σας έχω κάποια από τα έτσι πιο χαρακτηριστικά ίσως. Και παρατηρώντας πολλούς φίλους όταν μιλάνε τους τελευταίους μήνες, με αφορμή το θέμα αυτό, παρατήρησα επίσης ότι πολλές φορές διαβάζουμε το λι ως γη. Π.χ. ας πούμε λέμε η κοπελιά η και, ή τα μαγιάτζι, πήγε στις ελιές και εννοούμε στις ελιές. Αυτό είναι πιο σύνηθες στη Δυτική Κρήτη. Πέραν αυτών, η διάλεκτος έχει και πολλά μορφολογικά χαρακτηριστικά. Ας πούμε, η αποβολή ή η σίγαση, λένε οι γλωσσολόγοι, του νη στη γενική πληθυντικού. Λέμε, ας πούμε, είτε θα πω τον ανθρώπο. Εδώ, στη λέξη αυτή, και τα δύο νη που υπάρχουν χάνονται. Πολλές φορές η αλήθεια είναι ότι με έχουν μαλώσει που δεν το διαβάζω σωστά ο μικρότερος, αλλά είναι πιστότερο στη διάλεκτο, συνειδητοποιώ με τα χρόνια. Ή αντίστοιχα λέμε μίλα τον κοπελιό. Χωρίς αυτό να σημαίνει ότι είναι εδωτική ή κάτι άλλο. Εξακολουθεί να είναι γενική, απλά το τρώμε. Στο ίδιο αυτό πλαίσιο διατηρείται συχνά η συλλαβική αύξηση της αρχαίας ελληνικής σε παρελθοντικούς χρόνους. Π.χ. λέμε είδωκα ή ύπερνα, εφτάξαμε, εκάματε και ούτω καθεξής. Επίσης διατηρούμε το δορισμό ξι αντί του σίγμα της νεοελληνικής στον μέλλοντα και τον αόριστο. Π.χ. θα τραγουδήξω, εστέριωξα ή θα αναπαντήξω. Και διατηρούμε επίσης και το γένος της αρχαίας ελληνικής σε πολλές περιπτώσεις. Π.χ. λέμε η κεφαλή ή η σέρα, το οποίο βγαίνει από το ηχείρ, ο λίχνος, ο όφης κτλ. Η επόμενη λογική ερώτηση που μπορεί κάποιος να κάνει είναι από πότε τα παρατηρούμε όλα αυτά. Στο σημείο αυτό, λοιπόν, οφείλει κάποιος να αναφέρει ότι μέχρι τις αρχές του 14ου αιώνα δεν έχουμε γραπτές πηγές που να μας δίνουν σαφή εικόνα του τι ακριβώς ομιλούνταν στην Κρήτη. Ωστόσο, από τότε και ιδιαίτερα μέσα στο 18ο αιώνα έχουμε μια σημαντική λογοτεχνική παραγωγή στην κρητική διάλεκτο, με σημαντικότερο ίσως έργο τον Ερωτόκριτο του Βιτζέτζου Κορνάρου, μέρος του οποίου ακούσαμε πριν λίγο, ο οποίος αποτελεί άλλωστε και ένα από τα κυριότερα έργα της κρητικής αναγέννησης, ένα διάστημα κατά το οποίο μάλιστα η υπόλοιπη Ελλάδα βρισκόταν υπό την Οθωμανική κυριαρχία. Στο ίδιο αυτό πλαίσιο, παρατηρεί κανείς ότι η διάλεκτος έχει επηρεαστεί σημαντικά και από τους κατά περιόδους κατακτητές που έχουν περάσει από τον τόπο αυτό, μεταξύ των οποίων Άραβες, Ενετοί και Τούρκοι. Εδώ επιχείρησα να μαζέψω κάποια παραδείγματα
λέξεων που έχουμε δανειστεί, δάνεια και αντιδάνεια. Π.χ. όταν θέλουμε να πούμε πάω για ύπνο, λέμε πάω να θέσω, το οποίο βγαίνει από το αρχαίο ελληνικό τίθιμη. Ή λέμε θα του μηνύσω, δεν εννοούμε θα του κάνω μήνυση, αλλά θα τον ενημερώσω. Έτσι. Κατά το αυτό, έχουμε επίσης αρκετές επιρροές από τα Ιταλικά, λόγω των σχεδόν 4 αιώνων ενετοκρατίας. Π.χ. λέμε μακριά και αλάργο, έτσι, εννοούμε μακριά είναι ταυτολογία. Ή λέμε σου έχω ένα μαντάτο, εννοούμε νέο, έτσι, χρησιμοποιούμε και το αντίστοιχο χαμπέρι στα τα τουρκικά. Λέμε να μιλήσουμε ντρέτα, εννοούμε σωστά, ίσια, ευθέως. Και επίσης σύνηθες είναι να λέμε και το βαφιστήρι φιλιότσο, που βγαίνει από το ιταλικό φίλιο. Αρκετές λέξεις έχουμε δανειστεί και από τα τουρκικά, που είναι και η γλώσσα διδασκαλίας μου. Ας πούμε, το άντε είναι μια λέξη που έχουν δανειστεί οι περισσότερες βαλκανικές γλώσσες. Ωστόσο, στα κρατικά το έχουμε και σε ρήμα. Λέμε αντέστε, κομπελιά. Μετά τα χαρτιά ρωτάμε, ξέρω εγώ, τι καζάντια είχες, εννοούμε τι κέρδισες, το οποίο βγαίνει από το ρήμα καζανμάκ, αόριστος του καζαντέ. Ή λέμε το καλντερίμι στράτα, έχουμε ας πούμε ένα στο Βάμο, το χωριό μου, το οποίο βγαίνει από το τουρκικό καλντρίμ, το οποίο σημαίνει και πεζοδρόμιο στα τουρκικά. Ή κάποιος ο οποίος ασχολείται πολύ με ένα αντικείμενο, το έχει μεράκι, έγνοια, έτσι είναι μερακλέ. Στα τουρκικά, μερακλής το κρατήσαμε. Και τέλος λέμε, μην είμαι πολύ απασχολής, γιατί έχω μουστερί, μουστερί, πελάτη. Αυτά είναι μόλις κάποια από αυτά. Στο πλαίσιο αυτό, λοιπόν, δεν είναι και λίγες οι μαντινάδες που έχουν γραφτεί για κάποιο σεβδά. Λέξη που βγαίνει από το τουρκικό ρήμα σεβμέκ, που σημαίνει αγαπώ. Εδώ σας έχω κάποιες από αυτές. Λέει μια, πάντα καθίζω σας εδώ, για δεν μπορώ να στέκω, φως με το γιαγγιλίκι σου και πώς θα το παλέψω. Το γιαγγιλίκι είναι η φωτιά, εννοούμε το ψυχικό πάθος, έτσι, που βγαίνει από τη λέξη γιαγγν, έτσι, φωτιά. Μια άλλη λοιπόν που συνάντησα κατά τη διάρκεια της έρευνάς μου για το διδακτορικό λέει «Μα είναι οι ιδιώτες, είναι καλοί, είναι και πολεμάρχοι, δεν σταϊντίζουνε ζωή και κάμουνε σαδράκι». Το σαϊντίζουνε βγαίνει από το σαϊμάκ που σημαίνει υπολογίζω. Έτσι. Βγάζει το γιαγλιγάκι του, που είναι το γυλαίκο, σαρντίζει το γιαρά του, σαρντίζει είναι τη λίγη, έτσι, και γιαρά η πληγή, χασάνε μου πιο σουβάρι να κόψω την καρδιά του. Συνειδητοποιεί λοιπόν κανείς, βρίσκοντας και ιστορικό υλικό με αναφορές τέτοιες, ότι και οι Τουρκοκρίτες μιλούσαν την διάλεκτο όσο καλά όσο και οι χριστιανοί συντοπίτες τους. Εδώ έχουμε κάποιες από τις πιο χαρακτηριστικές ίσως φωτογραφίες. Και στο πλαίσιο αυτό να αναφέρουμε ότι η κρητική διάλεκτος σώζεται σήμερα όχι μόνο στα ορεινά της Κρήτης, στη Ρίζα όπως λέμε, αλλά και μεταξύ των κρητικής καταγωγής Ελλήνων στα μεγαλύτερα αστικά κέντρα της χώρας και σε κάποιο βαθμό και στους δεύτερης και τρίτης γενιάς ανταλλαχθέντες στα δυτικά παράλια της Μικράς Ασίας. Στο πλαίσιο αυτό θα ήθελα επίσης να μοιραστώ μια μαρτυρία μου. Σε μία από τις επισκέψεις στην περιοχή αυτή πριν από μερικά χρόνια είχα συναντήσει ένα χωριό, τον Κικιτζέ, πάνω από την Έφεσο. Ένα παππού με τη χαρακτηριστική του μουστάκα, τέλος πάντων και τη φυσιογνωμία που μοιάζει σαν να έχει βγει από το χωριό, τέλος πάντων. Ο οποίος επιχείρησε να μου μιλήσει στα κρητικά και μάλιστα με εντυπωσίασε πολύ ευχάριστα κτλ. Αλλά είχε τόσο βαριά προφορά που δυσκολευόμουν πολύ πραγματικά να το παρακολουθήσω. Οπότε του λέω μήπως να το γυρίζαμε καλύτερα στα τουρκικά για να συνεννοηθούμε. Και γενικά οι λέξεις που χρησιμοποιούσε και οι εκφράσεις ήταν τόσο παλιές που είχα την αίσθηση ότι ας πούμε, μιλάει την διάλεκτο των αρχών του αιώνα. Οπότε παρατηρεί κανείς, ή τέλος πάντων εμένα με έβαλε σε αυτή τη σκέψη, ότι η διάλεκτος έχει σωθεί σε κάποιο βαθμό σε μια πιο αγνή μορφή στην περιοχή εκείνη, αν και βέβαια θα ήταν πιο ασφαλές να μιλήσουμε για διαφορετική εξέλιξη. Γιατί εκεί αντίστοιχα δέχτηκε περισσότερες επιρροές από την τουρκική και εδώ αντίστοιχα από την κοινή ελληνική. Έχοντας πει αυτά λοιπόν τα πολλά ή λίγα για το παρελθόν και το παρόν της κρητικής διαλέκτου, θα ήθελα λίγο να δούμε ποια είναι η αντιμετώπιση του εκπαιδευτικού συστήματος και των θεσμών έναντι αυτής. Εδώ λοιπόν οφείλει κάποιος να σημειώσει ότι θεωρητικά το εκπαιδευτικό σύστημα προάγει την επικοινωνική χρήση της γλώσσας και ενθαρρύνει την εξοικείωση με γλωσσικές ποικιλίες, δηλαδή κατά διαλέκτους και ιδιώματα. Ωστόσο, στην πράξη δεν είναι ακριβώς έτσι, γιατί το σύστημα προσανατολίζει αυστηρά στην ορθή χρήση της κοινής νεοελληνικής, δηλαδή θεωρεί λάθη την χρήση διαφόρων λέξεων και εκφράσεων που παραπέμπουν σε διαλεκτικές μορφές και είναι ελάχιστα δεκτική προς αυτές. Και στο πλαίσιο αυτό δεν είναι σπάνιο πολλές φορές οι εκπαιδευτικοί και κοινωνικοί φορείς να την αντιμετωπίζουν ως ένδειξη ημιμάθειας ή ακόμη και αμορφωσιάς. Η δική μου λοιπόν θέση και πρόταση έναντι του TEDx αυτού είναι ότι αυτό πρέπει να αλλάξει,
Γιατί η διάλεκτος είναι μέρος της ταυτότητάς μας. Και μάλιστα όχι μόνο αναπόσπαστο, αλλά και ένα από τα πιο ζωντανά και αναγνωρίσιμα για τους μη Κρήτες. Οπότε, στο πλαίσιο αυτό, η μεροληπτική αυτή στάση που υπάρχει εναντί της διαλέξου θα πρέπει να αντιστραφεί. Και αυτή να γίνει όχι μόνο ανεκτή, αλλά και ορατή. Πώς θα μπορούσε να γίνει αυτό? Μπορούν να γράφονται σε αυτήν τα πρακτικά των Δημοτικών Συμβουλίων, ανακοινώσεις του Δήμου ή ακόμα και πινακίδες. Ας πούμε, εδώ στη φωτογραφία γράφει νέο χωριό. Κανείς στην επαρχία δεν νομίζω ότι το αναφέρει έτσι. Όλοι λέμε νιό χωριό, οπότε ενδεχομένως θα ήταν πιο πιστό να το γράφουμε όντως έτσι. Ή λέμε, ξέρω εγώ, η τάδε εκδήλωση θα γίνει, γράφει η πρόσκληση Εμπρόσνερος. Εμείς λέμε στο Μπρόνιερο. Αντιλαμβάνομαι ότι τέτοιες πρακτικές μπορούν να ξενίζουν κοινωνίες και θεσμούς που έχουν συνηθίσει σε πιο συγκεντρωτικά πρότυπα. Ωστόσο, αντίστοιχες πρακτικές, που ακολουθούν δηλαδή την γλώσσα, έχουν ήδη θετηθεί σε χώρες του Μεσογειακού Νότου, όπως η Ιταλία, η Ισπανία, η Γαλλία και αλλού. Εδώ έχουμε κάποια από τα παραδείγματα αυτά, έτσι, από την Κορσική, την Ιταλία, τη Σκωτία και τη Βρετάνη. Και περνώντας λοιπόν στο τι άλλο θα μπορούσε να γίνει αναφορικά με τη διάλεκτο, πιστεύω ότι θα πρέπει να συμφωνήσουν οι αρμόδιοι φορείς σε ένα ορισμένο τρόπο κωδικοποίησης διαλέκτου. Δηλαδή, να συμφωνήσουμε στο πώς ακριβώς θα την καταγράψουμε. Ας πούμε, σε σχέση με τα παραδείγματα που είπαμε πριν. Θα λέμε στον κόσμο ή θα γράφουμε στον κόσμο με γάμα κάπα. Θα λέμε, ξέρω εγώ, στο γήπεδο και θα γράφουμε γάμα ή θα λέμε στο γήπεδο, ανάλογα το τοπικό ιδίωμα. Στο πλαίσιο αυτό θα πρέπει να ενθαρρυνθεί περισσότερο η μελέτη της και να δημιουργηθεί συμπληρωματικό υλικό για τα σχολεία της πρωτοβάθμιας και δευτεροβάθμιας με πηγές στη διάλεκτο. Υπάρχει ένα τέτοιο παράδειγμα, ας πούμε, στην Κύπρο, παράλληλα με τα βιβλία που έρχονται από την Ελλάδα, γιατί έχουμε τα ίδια. Έχουν κάποια έξτρα εγχειρίδια, τα οποία έχουν πηγές τόσο πεζά όσο και λογοτεχνικά κείμενα στην τοπική κυπριακή διάλεκτο. Και όπου, ας πούμε, το κάπα το γράφουν τζε και γράφουν ταφ ζήτα. Θα μπορούσε, ας πούμε, ενδεχομένως να γίνει κάτι αντίστοιχο, ούτως ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη εξοικείωση του μαθητή με την διάλεκτο και να αναστραφεί, ας πούμε, αυτή η μελλοντική συμπεριφορά εναντί της. Προς την κατεύθυνση αυτή, βοηθά επίσης σημαντικά η προσπάθεια αρκετών να καταγράψουν μέρος της προφορικής παράδοσης και του πλούτου της διαλέκτου τα τελευταία χρόνια, με λεξικά, λευκόματα, τοπικές εκδόσεις, ακόμα και ανεκδοτολογικά. Εδώ έχουμε μερικά από αυτά. Γλωσσάρι, παραμύθια. Ακόμα και αστερίξει τα κριτικά. Αυτό είχε ιδιαίτερο ενδιαφέρον, οφείλω να ομολογήσω ότι γέλασα. Και ας πούμε, το «Είναι τρελή αυτή η Ρωμαίοι» έχει μεταφερθεί σε βαρονούσιδες που απούνε «Τούτη είναι η Ρωμαίοι». Ενημερωτικά, σε πολλά κομμάτια έχει, ας πούμε, από κάτω ένα κουτάκι που εξηγεί τις λέξεις σε περίπτωση που δεν είναι κοινή γνώση των αναγνωστών. Κλείνοντας, λοιπόν, οφείλω να γυρίσω πίσω στην αρχή, όπου είπαμε ότι σαν θέλει κανείς όλα τα μπορεί. Ακόμη, λοιπόν, και το να γράφει στη διάλεκτο, στο όνομα του να τη διδυρήσει και προωθήσει. Σας ευχαριστώ.